τώρα πόρθες στο σπίτι μας. Κορίτσι μα την πεθερά, σαν να είναι μάνα και γύρας. Θύμα των πεθερός, σαν να είναι κύρις και γόνιος. Θύμα των πεθερός, σαν να είναι κύρις και γόνιος. Θύμα και τα αδέλφια σου, σαν να ήταν τα αδέλφια σου. Θύμα και τη γειτόνια σου, για να χαιρετεί η μάμα σου. Χόρτιμα τον καλό σου, που τα μάτια και το φως σου. Χόρτιμα τον καλό σου, που τα μάτια και το φως σου. Ας έρθουμε τώρα στα επεισόδια μετά τη στέψη.
Βρισκόμαστε στο σπίτι του γαμπρού. Η νύφη βρίσκεται σε ιδιαίτερο δωμάτιο, στον νυμφίον. Η έξοδο της από εκεί θα γίνει τελετουργικά. Οι χοροί θα αρχίσουν στο σπίτι του γαμπρού αφού η νύφη βγει από τον νυμφίον. Και ο πρώτος χορός θα γίνει προς τιμήν της νύφης και του γαμπρού. Πρόκειται για το θύμισμαν. Παίζουν τα όργανα εύθυμο σκοπό και η νύφη, περιστοιχισμένη από μια ομάδα φιλικών προσώπων, οδηγείται από τον κουμπάρο στο χορό. Γαμπρός και νύφη μπαίνουν στο χορό. Θύμισμαν. Ο πρώτος χορός του ποντιακού γάμου μετά τη στέψη. Πρέπει να συγκροτηθεί οπωσδήποτε από 7 ανδρόγυνα, μονοστέφανα, πρωτοστέφανα. Να έχουν συνάψει δηλαδή τα ανδρόγυνα αυτά μονάχα ένα γάμο. 7 ζευγάρια λοιπόν, αλλά και ένα ακόμη πρόσωπο. Σύνολο 15 πρόσωπα. 15 πρόσωπα τουλάχιστον. Είναι έθιμο αυστηρό. 7 ζευγάρια και το τεκ. Ο αριθμός 7 κατά τη λαϊκή αντίληψη έχει ιστορική σημασία. Έχει προπαντός θρησκευτικό περιεχόμενο. 7 είναι τα μυστήρια της χριστιανικής μας θρησκείας. Το ότι πρέπει οι συγκροτούντες στον χορό θύμισμαν να έχουν συνάψει μονάχα ένα γάμο έχει συμβολική σημασία. Κατά την πιο αυστηρή θρησκευτική αντίληψη, μονάχα ο πρώτος γάμος εκφράζει το βαθύτερο και πλατύτερο περιεχόμενο της θρησκευτικής του υποστάσεως. Ως προς τα τραγούδια του θυμίσματος, αυτά αφορούν την περιγραφή του εθήμου και διαφόρους επένους, συμβουλές κτλ. Σχετικά με την ευτυχία του νέου ανδρογύνου. Θύμιγμαν Άνω Ματσούκας. Αρχή και θα ευλόγησε Κύριος ο Χριστός μας βασίλειον των ουρανών εκ της πλευράς την Εύα δυνάμισε ουράνιε και δέχονται και λέει
τα γεύγα τα στέφανα πρέπει να εργαστούνε ζευγάρι πρέπει να γεννεί αυτό μετάδεισε μας εμείς θα ρώμε άπαντες πως γίνεται ο χάρης Θεός που μας εδώρισε την τόση αυτή χάρη ιερείς κι αρχιερείς επέχονται και λέγουν Κύριε Παναμόμητε ευλόγησον λαμπάδοφόροι συγγενείς επέχονται και λέγουν μαρτύρες και απόστολοι ευλόγηστε να ζήσουν και να χαίρονται και να τεκνοποιήσουν ξένοι και συγγενείς μαζί καιρόν και δια τούτο ο ουρανός αγάλεται οι άγγελοι χορεύουν προκύπτει και απόστολοι ευλόγηστε τους Ρεύσω Χριστέ πανάματα δια τους νεονίκους σήμερα όλοι χαίρονται δια τους νεονίκους τον πρώτο γάμον Τίμιον τον έκανα την πόλη υμνήσομεν τον Ιησούν για την χάρη ταύτη φόβος Θεού επικρατεί στη γυνιόν το πέρα χορεύομεν και αγάλομεν δια τους νεονύμφους ψαλμοί και ύμνοι πάγωση κι αρχίστε των χωρών σας ως αναλέγα χωριστή και πάντα αγαπημένη. Αυτό είναι το ζευγάρωμα Τσιματσούκας. Έγινε στα ζευγαρά και τότε στα ζευγαρά και τότε κράτουνε τα λαμπάδες, κράτουνε τα λαμπάδες.
γεννήνει θέσμεν σοχωρών, είναι θέσμεν σοχωρών, με την παρανύφαδες, με την παρανύφαδες. Και κορυντήμα τον πέθερος, κορυντήμα τον πέθερος, άσον γυρισκαλιών, άσον γυρισκαλιών. Και κορυντήμα την πέθερας, κορυντήμα την πέθερας, άσημα νασκαλιών, άσημα νασκαλιών. Και κορυντήματα αντράδερφες, κορυντήματα αντράδερφες, ας αδέρφες καλιών, ας αδέρφες καλιών. Εκείνος